Meine Vorfahren stammen aus Bayern, genau aus Augsburg. Wir sind verwandt mit der Familie Höslin in Griechenland, Athen. Ο προπάπος μου, ο Λουδοβίκος Στενχάουερ, ήρθε στην Ελλάδα, στον Ναύπλιο, μαζί με τον βασιλιά Όθωνα. Ich habe meine griechischen Verwandten in Griechenland besucht. Μετά την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης και την κατάρρευση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, οι Έλληνες σκλαβώθηκαν για 400 περίπου χρόνια από τους Τούρκους. Στις 25 Μαρτίου του 1821 ξεκίνησε ο απελευθερωτικός αγώνας των Ελλήνων ενάντια στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ο αγώνας ήταν σκληρός και μακροχρόνιος και διεξήχθη κυρίως στην κεντρική Ελλάδα και Πελοπόννησο. Ταυτόχρονα αναπτυσσόταν ένας φιλελληνισμός στα ευρωπαϊκά κράτη, κυρίως μεταξύ των διανοωμένων και των πολιτικών, οι οποίοι βοηθούσαν ενεργητικά τον αγώνα των Ελλήνων. Ένας από αυτούς ήταν ο βασιλιάς της Βαβαρίας Λουδοβίκος ο Πρώτος. Πολλοί άλλοι φιλέλληνες αγωνίζονταν και πέθαιναν στην Ελλάδα, μεταξύ αυτών και ο Λόρδος Βύρων στο Μεσολόγγι. Οι μεγάλες δυνάμεις της εποχής εκείνης, Ρωσία, Γαλλία και Αγγλία, θέλοντας να αποδυναμώσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία και να κερδίσουν επιρροή στην Ανατολική Μεσόγειο, αποφάσισαν να βοηθήσουν τους Έλληνες και να προωθήσουν την απελευθέρωσή τους. Στην ναυμαχία του Ναβαρίνου τον Οκτώβριο του 1827, οι τρεις δυνάμεις καταστρέφουν τον Οθωμανικό στόλο, επιταχύνοντας έτσι την απελευθέρωση της Ελλάδας. Μετά από λίγο καιρό υποχωρούν οι Τούρκοι και έτσι το 1830 γίνεται η Ελλάδα ανεξάρτητη σε μέγεθος του 1/3 της σημερινής Ελλάδος. Λίγο καιρό αργότερα αναγνωρίζεται η Ελλάδα από τις ευρωπαϊκές χώρες ως κυρίαρχο κράτος. Από εδώ και πέρα οι τρεις δυνάμεις θα επηρεάζουν την τύχη της Ελλάδας. Και έτσι παίρνουν οι ίδιοι την απόφαση να γίνει η Ελλάδα βασίλειο. Προσφέρουν αμέσως το θρόνο της Ελλάδας στον νεαρό Όθωνα, γιο του φιλέλληνα βασιλιά της Βαβαρίας Λουδοβίκου. Ο Λουδοβίκος δέχεται το θρόνο για τον ανήλικο γιο του και αποφασίζει να κυβερνούν 3 αντιβασιλείς στην Ελλάδα έως ότου ενηλικιωθεί ο Όθωνας. Οι περισσότεροι των Ελλήνων δέχονται αυτές τις αποφάσεις, ελπίζοντας ότι με μια συνταγματική βασιλεία θα σταματήσουν πλέον οι πολιτικές ταραχές στη χώρα. Τον Δεκέμβριο του 1832 αναχωρεί ο νεαρός Όθωνας από το Μόναχο, συνοδευόμενος από 3.500 στρατιωτικούς, πολλούς υπαλλήλους, επιστήμονες, τεχνίτες και διάφορους άλλους. Το Γενάρη του 1833 φτάνει ο Όθωνας στην προσωρινή πρωτεύουσα της Ελλάδος, το Ναύπλιο, συνοδευόμενος και από πολλά πλοία των 3 δυνάμεων. Με μεγάλο ενθουσιασμό υποδέχονται οι Έλληνες τον νεαρό μελλοντικό βασιλιά τους, ο οποίος μπαίνει στο Ναύπλιο συνοδευόμενος από τους αξιωματικούς του και πολλούς Έλληνες προύχοντες και οπλαρχηγούς. Το προσωρινό παλάτι του Όθωνα είναι ένα απλό διόροφο σπίτι στο κέντρο του Ναυπλίου. Οι 3 αντιβασιλείς αρχίζουν αμέσως με τη διακυβέρνηση της χώρας, χωρίς όμως να διορίσουν Έλληνες σε πολιτικές ή διοικητικές θέσεις, δημιουργώντας αμέσως μια αρνητική εντύπωση. Η καταγωγή μου είναι από τη Γερμανία, η καταγωγή του πατέρα μου εννοώ, γιατί η μητέρα μου είναι Ελληνίδα. Για τους προγόνους μου δεν ξέρω πολλά πράγματα, περισσότερα έμαθα μέσα από βιβλία και από έρευνες που είχαν γίνει από διάφορους και από τον πατέρα μου κάποιες πληροφορίες που είχα. Ο προπάπος μου, ο Λουδοβίκος Στενχάουερ, ήρθε στην Ελλάδα, στο Ναύπλιο, μαζί με τον βασιλιά Όθωνα ως αξιωματικός του στρατού και εγκατεστάθηκε εκεί πέρα, όπου
ακόμα και μετά την αναχώρηση του Όθωνα έμεινε και εργάστηκε στον ελληνικό πλέον στρατό. Στο Ναύπλιο στρατοπεδεύουν οι Βαβάροι και τα στρατόπεδα αυτά θα παραμείνουν για πολλά χρόνια, ακόμα και μετά την εποχή τους. Όλες οι επιχειρήσεις των Βαβαρών κατά των Ελλήνων, που από την αρχή δεν συμβιβάστηκαν μαζί τους και τους πολέμησαν, ξεκινούσαν από το Ναύπλιο. Στις πολεμικές αυτές επιχειρήσεις σκοτώθηκαν και πολλοί Βαβάροι. Η καταγωγή του ήταν από τη Ρινανία, από το Ράνλαντ-Φάλτς, από ένα μικρό χωριό, το όνομά του δεν το ξέρω ακριβώς, όπως πληροφορήθηκα λεγόταν Λόρβάιλερ, αν και δεν είμαι βέβαιος, δεν το έχω βρει στο χάρτη ακόμα. Εγκατεστάθηκε, όπως είπαμε, στο Ναύπλιο και παντρεύτηκε εκεί με την κόρη του Knöpfle, ενός Γερμανού επίσης που είχε έρθει από τον Σαράτοφ της Ρωσίας. Ο προπάπος μου, ο Λουδοβίκος, έζησε όλη του τη ζωή στο Ναύπλιο, όπου δούλεψε ως αρχιτεχνίτης στο εργαστήρια οπλουργίας του ελληνικού στρατού. Εκεί γεννήθηκε και ο παππούς μου, ο Γεώργιος Αδόλφος, Γεώργ Άντολφ Σάρλ, όπως τον λέγανε. Ένα από τα 9 παιδιά που κατάφερε να κάνει ο Λουδοβίκος με τη δεύτερη του γυναίκα. Ich heiße Gerasim von Höslin. Meine Vorfahren stammen aus Bayern, genau aus Augsburg. Der erste Vorfahren von mir kam 1832 mit dem König Otto nach Griechenland. Er hieß Julius von Höslin und war Schatzkammermeister des Königs. Gleichzeitig kam sein Bruder Wilhelm und beide gründeten hier in Athen die erste Privatbank Griechenlands, welche später zur Nationalbank von Griechenland umgewandelt wurde. Der Julius von Höslin heiratete 1839 die Tochter des griechischen Botschafters von Izmir, Christina. Aus dieser Ehe stammen 3 Söhne, Konstantinos, Aristides und Ferdinandos. Aristides heiratete Maria Notara, die Tochter des Hofmeisters von Otto. Deren Sohn Wilhelm ist mein Großvater. Κατά την περίοδο που έμενε ο Όθωνας στο Ναύπλιο, αρχίζει να μαθαίνει την ελληνική γλώσσα. Κάνει επίσης πολλά ταξίδια για να γνωρίσει τη χώρα και τους υπηκόους του με τα ήθη και τα έθιμά τους. Οι Βαβαροί αντιβασιλείς εξακολουθούν να μην τοποθετούν Έλληνες σε κυβερνητικές ή στρατιωτικές θέσεις. Αυτό εξοργίζει τους αγωνιστές και οπλαρχηγούς, οι οποίοι βλέπουν πλέον τους Βαβαρούς σαν νέους κατακτητές. Σύντομα αρχίζουν εξεγέρσεις σε πολλά μέρη της χώρας και δημιουργείται μια επικίνδυνη κατάσταση για το νέο ελληνικό κράτος. Για να αποφύγουν αυτές τις εξεγέρσεις και για να καθησυχάσουν τους Έλληνες αγωνιστές, αποφασίζουν οι Βαβαροί να δημιουργήσουν τα πρώτα ελληνικά στρατιωτικά τμήματα με αξιωματικούς και στρατιώτες από τους αγωνιστές του απελευθερωτικού αγώνα. Με τη συμβουλή του βασιλιά της Βαβαρίας Λουδοβίκου εκλέγεται το 1834 η Αθήνα σαν νέα πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους. Η Αθήνα με το πέρασμα των αιώνων είχε γίνει πλέον μία μικρή πόλη. Παρ' όλα αυτά, τα ίχνη του μεγάλου της παρελθόντος υπήρχαν ακόμη. Κατά την άφιξη του Όθωνα στην Αθήνα το 1834, τον υποδέχεται ο λαός με μεγάλο ενθουσιασμό. Λόγω ελλείψεως κατάλληλης διαμονής, παραμένει ο Όθωνας προσωπικά σε ένα ωραίο αστικό σπίτι, το σημερινό μουσείο της πόλης της Αθήνας. Την 1η Ιουνίου του 1835, την ημέρα της ενηλικίωσής του, ενθρονίζεται ο Όθωνας ως πρώτος βασιλιάς των Ελλήνων με μεγάλες εορταστικές τελετές και πανηγυρισμούς.
Ο Όθωνας κυβερνά τώρα, όμως επίσης απολυταρχικά όπως και πριν οι αντιβασιλείς. Διορίζει μεν ορισμένους Έλληνες πολιτικούς, αλλά την προεδρία δίνει στον κόμι Άρμανσπεργκ, ένα Βαβαρό. Οι διαμαρτυρίες Ελλήνων πολιτικών και στρατιωτικών για συνταγματική βασιλεία δεν εισακούγονται από τον Όθωνα. Μετά από συμβουλή του πατέρα του, ταξιδεύει ο Όθωνας το 1836 για τη Γερμανία και παντρεύεται την κόρη του Μεγάλου Δούκα του Όλτενμπουργκ, Αμαλία, χωρίς να συμβουλευτεί την κυβέρνηση ή το λαό. Παρ' όλα αυτά, κατά την επιστροφή τους, ο ελληνικός λαός τους υποδέχτηκε με μεγάλο ενθουσιασμό. Αθήνα διαμαντόπετρα της γης στο δαχτυλίδι, έτσι ύμνησε την Αθήνα ο Κωστής Παλαμάς στις αρχές του περασμένου αιώνα. Στις αρχές του 21ου αιώνα αυτή η Αθήνα δεν υπάρχει πια. Έχει γίνει μια μεγαλούπολη των 4 και πλέον εκατομμυρίων κατοίκων που έχει καταλάβει όλο το λεκανοπέδιο. Όμως στις 18 Σεπτεμβρίου του 1834, όταν η Αθήνα ορίστηκε σαν πρώτη πρωτεύουσα του νεοελληνικού κράτους, αριθμούσε μόνο 10.000 κατοίκους. Ο Όθωνας είχε τη φιλοδοξία να κάνει μια πολύ όμορφη μικρή ευρωπαϊκή πρωτεύουσα και γι' αυτό κάλεσε εξέχοντες αρχιτέκτονες και πολεοδόμους, Γερμανούς, Δανούς, Γάλλους και Έλληνες, που είχαν τη φιλοδοξία να χτίσουν μία πόλη αντάξια του ενδόξου παρελθόντος της και έχτισαν σπουδαία κτίρια, μερικά από τα οποία επιλέξαμε να σας δείξουμε. Το Πανεπιστήμιο Αθηνών είναι νεοκλασικού ρυθμού, θεμελιώθηκε στις 2 Ιουλίου του 1834 από τον βασιλέα Όθωνα σε σχέδια του Θεόφιλου Χάντζεν και στα προπήλαιά του υπάρχουν τοιχογραφίες του Γερμανού Καρλ Ραλ. Η Ακαδημία Αθηνών άρχισε να χτίζεται το 1859, τελείωσε το 1886 σε σχέδια του Θεόφιλου Χάντζεν. Παλαιά Βουλή. Νεοκλασικός ρυθμός, χτίστηκε την περίοδο 1859 έως 1871 σε σχέδια του Γάλλου αρχιτέκτονα Φρεντερίκ Μπουλανζέ και με κάποιες τροποποιήσεις του κάλκου. Στο κτίριο αυτό στεγάστηκε η Βουλή των Ελλήνων ως την εριστική μεταφορά της στα Παλαιά Ανάκτορα το 1933. Εθνικό Αστεροσκοπείο. Τα σχέδιά του οφείλονται στους αρχιτέκτονες Θεόφιλο Χάντζεν και Σάουμπερτ με βάση τις υποδείξεις του Δανού αστρονόμου Σουμάχερ. Τελείωσε το 1846. Τα Παλαιά Ανάκτορα, η σημερινή Βουλή των Ελλήνων, έγιναν με σχέδια του Γερμανού αρχιτέκτονα Γκέρνερ, που άρχισε να χτίζεται το 1836 και τελείωσε το 1847. Τότε εγκαταστάθηκε ο Όθωνας χρησιμοποιώντας το σαν βασιλική κατοικία. Το χρησιμοποίησαν και όλοι οι μετέπειτα Έλληνες βασιλείς μέχρι το 1933, οπότε μετετράπηκε στη σημερινή Βουλή των Ελλήνων. Οι ελπίδες των Ελλήνων για αλλαγή της πολιτικής κατάστασης δεν πραγματοποιούνται. Ο Όθωνας προτιμά συνεχώς Βαβαρούς για τις βασικές πολιτικές και στρατιωτικές θέσεις. Οι Έλληνες νιώθουν πλέον να έχουν εξαπατηθεί για την ελευθερία που αγωνίστηκαν και δεν τους μένει τίποτα άλλο πλέον από το να επανεστατήσουν. Στις 3 Σεπτεμβρίου του 1843 ο λαός και ο ελληνικός στρατός πολιορκούν το παλάτι. Ο αρχηγός της Επανάστασης, συνταγματάρχης Καλέργης, ζητά από τον Όθωνα την άμεση επιβολή του συντάγματος και την αποπομπή όλων των μη Ελλήνων υπηκόων από την κυβέρνηση και το στρατό, εκτός από αυτούς που αγωνίστηκαν για την ελευθερία της Ελλάδας. Για τον Όθωνα δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα από το να αποδεχτεί όλα τα αιτήματα. Και έτσι αρχίζει η συνταγματική βασιλεία στην Ελλάδα. Μετά από την αλλαγή της κατάστασης, πολλοί Βαβαροί επιστρέφουν στη Γερμανία.
Άλλοι όμως μένουν στην Ελλάδα, όπως οι αδερφοί Φον Χέσλιν και η οικογένεια Στάινχαουερ. Με την επιβολή του συντάγματος σχηματίζουν οι Έλληνες την κυβέρνηση. Μεταξύ άλλων θεμάτων ήταν και το θέμα των αλλοδαπών που βρίσκονταν στην Ελλάδα. Πολλοί από τους Βαβαρούς στρατιώτες και υπαλλήλους που παραμένουν στην Ελλάδα κατοικούν πλέον στα βόρεια της Αθήνας, σε μια περιοχή που τους χάρισε ο Όθωνας, το σημερινό Ηράκλειο. Και τα επόμενα χρόνια η πολιτική της Ελλάδας θα εξαρτηθεί από τις τρεις δυνάμεις, οι οποίες άλλοτε υποστηρίζουν το παλάτι και άλλοτε τα διάφορα κόμματα. Στον Κρημαϊκό πόλεμο το 1854, οι Έλληνες υποστηρίζουν τη Ρωσία εναντίον των Αγγλογάλων, οι οποίοι σαν αντιπαράθεση καταλαμβάνουν αμέσως τον Πειραιά και ένα μέρος της Αθήνας για πολλούς μήνες. Οι πολύχρονες δύσκολες πολιτικές καταστάσεις, η αδράνεια του Όθωνα να φέρει πολιτικές αλλαγές, η άρνηση του καθολικού αυτού βασιλιά να γίνει ορθόδοξος όπως όλοι οι υπήκοοι του, καθώς επίσης και η ατεκνία του βασιλικού ζεύγους, δημιουργούν μεγάλες δυσαρέσκειες στον ελληνικό λαό. Ενώ το βασιλικό ζευγάρι βρίσκεται σε ένα πολύμερο ταξίδι, ξεκινάει πάλι η Επανάσταση. Ο στρατός καταλαμβάνει το παλάτι και μια προσωρινή κυβέρνηση κηρύσσει τον βασιλιά έκπτωτο. Το βασιλικό ζευγάρι επιστρέφει στον Πειραιά στις 12 Οκτωβρίου του 1862. Η είσοδος τους όμως στη χώρα έχει απαγορευτεί. Τους μεταφέρουν αμέσως σε ένα αγγλικό καράβι και από εκεί μέσω Βενετίας επιστρέφουν στη Βαβαρία. Και έτσι τελειώνει μετά από 30 χρόνια η βασιλεία του Όθωνα και η δυναστεία των Βαβαρών στην Ελλάδα. Έως το θάνατό τους ζούσαν ο Όθωνας και η Αμαλία στη Βαμβέρκη της Βαβαρίας. Ο Όθωνας πέθανε στα 52 χρόνια του το 1867 και η Αμαλία στα 57 χρόνια της το 1875. Οι τάφοι τους βρίσκονται στο Μόναχο, στην εκκλησία Τεατίνερ. Χωρίς αμφιβολία, ο Ότο και η Αμαλία αγάπησαν την Ελλάδα και τους Έλληνες. Ωστόσο, δεν κατόρθωσαν να κερδίσουν το λαό με το μέρος τους. Η δυτική νοοτροπία και διαφορετική θρησκεία, καθώς και η ατεκνία του ζεύγους, οδήγησαν στην αποτυχία της βασιλείας. Όπως και να έχει όμως, η εποχή των Βαβαρών άφησε πολύ λίγες αναμνήσεις στους Έλληνες. Στο Μουσείο της Πόλης Αθηνών και στο Μουσείο Μπενάκη βρίσκονται λίγα βασιλικά κοιμήλια του Όθωνα και της Αμαλίας. Οι απόγονοι των Βαβαρών σήμερα υπολογίζονται σε ορισμένες χιλιάδες και ζουν διάσπατα στη χώρα. Πολλοί από αυτούς έχουν ξεχάσει την καταγωγή τους και τη γλώσσα τους. Άλλοι πάλι διατηρούν ακόμα και σήμερα την ανάμνηση της καταγωγής τους, τη γλώσσα τους και τη θρησκεία τους. Ο Γιώργος Σταϊχάου, ο παππούς, ήρθε στο Πειραιά πολύ μικρός, όπου δούλεψε κοντά στο γραφείο, κοντά στην οικογένεια των Κνόπφλε και των Μπούχερερ. Παντρεύτηκε και μια κόρη του Μπούχερερ και ανακατεύτηκε φυσικά με το εμπόριο, αφόσον εγκατέλειψε πλέον την καριέρα, την παράδοση, την στρατιωτική του παππού, του προπάπου. Πηρέτησε και αυτό στον ελληνικό στρατό, βέβαια ως στρατιώτης απλώς. Αλλά κάποια στιγμή στον πρώτο πόλεμο, ίσως θα το γνωρίζετε, ότι πέρασαν οι Γερμανοί υπήκοοι, καταγωγή γερμανικής, αρκετή ταλαιπωρία λόγω των συνθήκων των εχθρικών που είχαν αναπτυχθεί στο διχασμό της μεταξύ βασιλιά και πρωθυπουργού Βενιζέλου. Έτσι αποφάσισε και τον γιο του, τον πατέρα μου δηλαδή, Αλφρέδο Λουδοβίκο Πέτρο, έτσι τον ονόμασαν, να τον κάνει Ολλανδό υπήκο. Ο ίδιος ήταν έμπορος,
όπως και ο πατέρας του, είχαν ένα εμπορικό οίκο αντιπροσωπιών στον Πειραιά και στην Αθήνα, γερμανικές κυρίως αντιπροσωπείες. Την είχα και εγώ την υπηκότητα, την Ολλανδική, και θυμάμαι πόσο μας είχε βοηθήσει κιόλας αυτή στην κατοχή και μετακατοχικά, κυρίως στο κίνημα το κομμουνιστικό του 1944, τα Δεκεμβριανά που λέμε. Και την είχα την υπηκότητα μέχρι 25 χρονών. Αποφάσισα και έγινα Έλληνας υπήκος και υπηρέτησα στον ελληνικό στρατό, χάνοντας συγχρόνως βέβαια την Ολλανδική υπηκότητα. Για τους συγγενείς μας στη Γερμανία δεν γνωρίζω πολλά πράγματα, ιδιαίτερα για από την πλευρά του προπάπου μου, από το Λόρβαϊλερ, όπως έχω ακούσει ότι λεγόταν ο τόπος αυτός. Τους μόνους συγγενείς που γνωρίζω στη Γερμανία είναι η οικογένεια Ροτ στο Πλανέκ by München, τους οποίους είχα επισκεφθεί μια φορά. Είχαν έρθει και εδώ και είχαν και στενή αλληλογραφία με τον πατέρα μου. Τώρα τους έχουμε χαθεί κάπως. Ich bin Walter Roth, geboren 1919 in München. Mein Vater Martin Roth, geboren 1880 in Piräus, war Kaufmann und Konsul des Deutschen Reiches. Sein Vater, mein Großvater Thomas Roth, ebenfalls Kaufmann und Konsul in Piräus. Wir, die Roths, sind verwandt mit den Steinhauers, die in Piräus leben. Und zwar mein Großvater Thomas Roth heiratete eine geborene Bucherer, die wiederum mit den Steinhauers verwandt waren. Ich habe meine griechischen Verwandten in Griechenland besucht und die wiederum waren bei uns zu Besuch in Bayern. Meine Verwandten in Deutschland, mit welchen meine Familie den Kontakt all diesen Jahren nicht verloren hat, leben noch in Deutschland, und zwar in München, Augsburg und in anderen Orten Deutschlands. Ich bin Dr. Kurt von Höslin, Arzt, wohnhaft in Peiting in Oberbayern. Wir sind verwandt mit der Familie Höslin in Griechenland, Athen. Wir haben uns schon oft gegenseitig besucht und wir schätzen uns sehr. Diese Verwandtschaft beginnt mit Max Christoph von Höslin, geboren 1754, Kaufmann in Triest. Dieser hatte 2 Söhne, Julius, der Stammvater der Familie Höslin in Griechenland. Der andere Sohn von Max Christoph von Höslin war Eduard Friedrich von Höslin, mein Urahne, und auf diese Weise sind die beiden Familien miteinander verwandt. Besonders freundschaftliche Beziehungen pflegen wir zur Familie Gerassimo von Höslin in Athen. Στο Ηράκλειο Αθηνών ζουν πολλοί απόγονοι των Βαβαρών, οι οποίοι εξασκούν βιοτεχνικά ή χειρονακτικά επαγγέλματα όπως παλιά και οι προγονείς τους. Ξέρετε αν είστε γερμανικής καταγωγής? Λέγεστε? Γιώργος Βάκης. Ξέρετε πότε πρώτο ήρθαν οι πρώτοι σας προγόνοι εδώ? Το 26, το 28. Από πού ήρθαν, έχετε υπόψη σας? Από Βαβαρία, Αιθιόπια. Από ποιο μέρος έχετε υπόψη σας περίπου? Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω. Δεν έχετε καμία επαφή με οικογένειες στη Βαβαρία? Και... Όχι. Καμία επαφή. Εδώ είστε καθολικός? Είστε καθολικός, μάλιστα. Οι απόγονοι των Βαβαρών νιώθουν σήμερα Έλληνες. Μόνο τα ονόματά τους και η καθολική ευαγγελική θρησκεία τους δείχνει την καταγωγή των προγόνων τους. Εδώ υπάρχει μια καθολική εκκλησία και ένα νεκροταφείο από τα πρώτα χρόνια.
Suchen Sie Verwandten oder Nachfahren oder so? Nachfahren. In Deutschland mache ich Ahnenforschung und bin auf Vorfahren gestoßen, die mit König Otto nach Griechenland kamen. Das waren Braumeister und die hießen Fuchs. Und jetzt bin ich auf den Namen Fix gestoßen. Ich weiß aber nicht, ob der Zusammenhang, ob das die gleiche Familie ist. Ja, ich kann Ihnen Folgendes sagen, dass die Fuchs heißen hier Fix, weil die Griechen konnten das nicht so gut übersetzen. Wir stehen hier auf einem Grab von einem Georg Fix. Ist das Ihre Vorfahre? Vermuten Sie, dass der Ihre Vorfahre ist? Er ist von den Daten her sehr identisch, aber ich weiß nicht, ob es genau der Vorfahre ist. Dazu fehlen mir die Unterlagen. Verstehe.